Όχι, είμαστε παλιοί, έχουμε ξαναμιλήσει στην εκπομπή σου. Α, μάλιστα. Άρα λοιπόν έχετε ένα βηματισμό, έτσι. Λοιπόν, κύριε Κρανιδιώτη, σου λέει, κρατούσα μια σκούπα, έπαιρνα 500 ευρώ, μου είπανε γεια σου. Λοιπόν, φύγε, γιατί επιβαρύνει τον προπολογισμό. Τι λέμε τώρα σε αυτή τη γυναίκα? Πείτε μου. Δεν λέω ότι δεν έχουν δίκιο, ούτε δεν αισθάνεται κανείς συμπάθεια, αλλά βλέπω την εικόνα που βλέπω. Έτσι. Είναι η εικόνα που βλέπω από το Γενικό Λογιστήριο αυτή τη στιγμή. Ναι. Έτσι. Τι βλέπω λοιπόν? Τον φραγμό των αστυνομικών, οι οποίοι έχουν βάλει μπροστά τις ασπίδες και τους πρόχνουν για να περάσουν μέσα. Ναι. Καταβλέπω σωστά? Ναι. Ξέρετε καμία υπηρεσία στον κόσμο που θα αφήσει τους διαδηλωτές να μπουν μέσα, ό,τι και να είναι? Συνταξιούχοι, νέοι, γέροι. Δεν βλέπω δηλαδή ξύλο να πέφτει. Βλέπω κάποιους να σπρώχνουν και κάποιους να τους εμποδίζουν να μπουν. Λουλούδια δηλαδή, τους δίνουν λουλούδια και τους λένε μην μπείτε μέσα, πάμε από ένα λουλουδάκι. Να έρθει ο κύριος Κρανιδιώτης να δει τα χέρια μας, να έρθει ο κύριος Κρανιδιώτης να δει τα χέρια μας και τις πλάτες μας που είναι μαύρες και να τα αφήσει αυτά. Δεν λέμε ψέματα. Δεν είπα ότι λέτε ψέματα, εγώ λέω αυτό το οποίο βλέπω. Ψέματα δεν λέμε. Ξέρετε καμία, λέω, δημόσια υπηρεσία στον κόσμο που να αφήνουν τους διαδηλωτές να μπουν μέσα, η αστυνομία? Αυτό λέω πολύ απλά. Όποιος διαμαρτύρεται, κύριε Κρανιδιώτη, εσείς τον βαράτε για να τον βάζετε μέσα σπίτι. Είναι η τακτική σας αυτή. Όποιος σηκώνει κεφάλι να το βάζετε κάτω. Μπορώ να πω μια κουβέντα? Δεν λέω εγώ αυτό το πράγμα. Δεν θα μας λυγίσετε. Δεν θα βάλουμε το κεφάλι κάτω. Τη δουλειά μας θα την ξαναπάρουμε. Δεν σας είπε κανένας, αγαπητοί μου, τέτοιο πράγμα? Βάλτε μια τελεία. Πράσινα μάτ να φέρνετε, μπλε μάτ να φέρνετε. Εμείς στον δρόμο θα είμαστε. Για να ακούσουμε τον κύριο Κρανιδιώτη. Μια μεγάλη αδικία. Πάμε στον κύριο Κρανιδιώτη. Μπορείτε να ακούτε. Δεν λέει κανείς ούτε να σε βάλει κανένας το πολίτη το κεφάλι κάτω, ούτε οτιδήποτε. Και μπορεί και όση συμπάθεια και να νιώθει, λέω κάτι πολύ απλό. Αυτό το οποίο βλέπω και λέω είναι μια δημόσια υπηρεσία. Απ' έξω είναι διαδηλωτές, όσο δίκαιο και να έχουν, οι οποίοι θέλουν να μπουν μέσα στο χώρο. Ξέρετε, λέω, καμία χώρα που να γίνεται αυτό το πράγμα? Είναι Λοιπόν, αν σήκωσαν χέρι, ακούστε, αν σήκωσαν τα χέρια τους οι γκλόπνας, ακούστε λίγο ένα λεπτό. Ένα λεπτό για ακούστε. να μας εξαθλιώσουν. Ένα λεπτό ακούστε. Αν σήκωσαν χέρι, αν σήκωσαν γκλόπ να σας χτυπήσουν, αυτό είναι καταδικαστέο και είναι απαράδεκτο. Αν έγινε μόνο αυτό που βλέπω την εικόνα, εγώ δεν ήμουν εκεί, δηλαδή με τις ασπίδες μπροστά να σας εμποδίζουν σπρώχνοντας και εκείνη από τη μεριά τους να περάσετε, αυτό αναμενόμενο ήταν. Αυτό λέω πολύ απλά. Πέστε μου, πρόχνανε από το σπίτι τους. Από πού, κύριε Κρανιδιώτη, μας πρόχνανε? Όλα δικά μας είναι, εμείς πληρώνουμε και εσείς απολαμβάνετε. Ο λαός πεινάει έξω, αυτοκτονάνε. Έχουν φτάσει οι αυτοκτονίες 8.000 και οι άνεργοι 1.800.000. Και όλοι οι άλλοι είναι στα συσίτια. Και εσείς ακόμα κοιμάστε και λέτε ότι θα φτιάξετε τη χώρα και τον τόπο. Πώς θα τα κάνετε αυτά όταν οι άνθρωποι θα έχουν πεθάνει? Μη λέτε ψέματα λοιπόν. Μη λέτε ψέματα. Τα βάλετε με μια χούφτα γυναίκες. Πέστε μου. Γιατί νομίζατε ότι θα χαθούμε στη θλίψη μας μέσα και θα μας κλείσετε στο σπίτι μας. Δεν πρόκειται να το κάνουμε αυτό. Θα σας δείξουμε ότι οι καθαρίστριες είναι αγωνίστριες, γιατί όλα τα χρόνια το να βαστάς μια σκούπα είναι αγώνας. Να βγάζεις τη ζωή σου με τη σκούπα. Δεν θα τα κάνουμε αυτά. Ευαγγελία, με πόσα αμείβεστε αυτό το χρονικό διάστημα της διαθεσιμότητας που είστε? Με τι ποσό αμείβεστε? Με 350 ευρώ. Με 350 ευρώ και δεν τρέπονται. Γυναίκες από μας έχουν πάει σε ψυχολογική υποστήριξη. Μας έχουν σακατέψει. Οι Γερμανοί κάποτε ανοίγανε λάκους και ρίχναν τους νεκρούς μέσα όλους μαζί και τους χώνανε. Αυτοί ξέρετε τι κάνουνε? Ανοίγουν ένα λάκκο, ένα κοινοτάφιο και πετάνε μέσα ζωντανούς ανθρώπους και τους σκεπάζουνε. Αυτό κάνουνε. Τίποτα άλλο δεν κάνουνε. Όλος ο κόσμος είναι στα κάγκελα. Στους δρόμους πεθαμένοι όλοι. Πάμε γρήγορα. Τι γίνεται κάθε μέρα? Λοιπόν, κύριε Λεωτζάκο. Τροπή τους. Πάμε στους σχολικούς φύλακες τώρα. Γιώργο Τσελίκα, πάω κέντρο Αθήνας πάλι. Είναι οι σχολικοί φύλακες. Έλα Σταματία, καλό μεσημέρι. Σταματία, καλό μεσημέρι. Γεια σας κύριε Φτιά, καλό μεσημέρι. Πάλι στη Βουλή, Καλό μεσημέρι και σε εσάς, με ακούτε? Βεβαίως σας ακούω. Τι συμβαίνει στη Βουλή αυτή την ώρα? Πάλι στη Βουλή και πάλι στο δρόμο. Πάλι στη Βουλή και πάλι στο δρόμο. Και θα συνεχίσουμε να είμαστε στο δρόμο. Και θέλω να δώσω συγχαρητήρια στη δημοκρατία αυτής της χώρας, που μέσα στη Βουλή
ψηφίζουν νόμο να καταργήσουν άλλο νόμο και στο Γενικό Λογιστήριο χτυπάνε μεγάλες γυναίκες καθαρίστριες, γιατί κινδυνεύει η δημοκρατία από αυτές τις γυναίκες, όπως κινδυνεύει και από τους σχολικούς φύλακες. Αλλά δεν θα τους περάσει, κύριε Αυτιά. Είμαστε στο δρόμο. Δεν επαιτούμε, απαιτούμε. Πίσω τη δουλειά μας. Πίσω τη δουλειά μας, αυτό τους φωνάζουμε και δεν θα σταματήσουμε, τους το δηλώνουμε. Θα είμαστε στο δρόμο και μετά τις 22 Μάρτη που θα μας πετάξουν στο δρόμο. Κύριε Λεωτσάκο, μετά